Ωραία, λοιπόν, να κάνουμε την προσευχή μας. Ευλογήτως η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόφους τους αλείς αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Αγίον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας φιλάνθρωπε δόξα σοι. Ωραία, καθίστε. Μέχρι στιγμής, στις επιστολές του Αποστόλου Παύλου, αυτή στην προς Ρωμαίους επιστολή, βλέπουμε τον Απόστολο να μιλάει μέχρι τώρα μόνο σε Εβραίους της συναγωγής. Ο Απόστολος όμως είναι Απόστολος όλων των εθνών και πρέπει να μιλήσει και για τους Εβραίους και για τους εθνικούς, δηλαδή τους ανθρώπους που ήταν μη Ιουδαίοι και έγιναν και αυτοί χριστιανοί. Σιγά σιγά οι επιστολές του Αποστόλου Παύλου αρχίζουν και αποκτούν διπλό περιεχόμενο και προς τους Εβραίους και προς τους εθνικούς. Σήμερα λοιπόν θα δούμε στο 11ο κεφάλαιο της προς Ρωμαίους επιστολής αυτή ακριβώς την διπλή αναφορά του Αποστόλου σε Εβραίους και σε εθνικούς. Θυμάστε όλα τα προηγούμενα κομμάτια που διαβάσαμε, ο Απόστολος συνεχώς επαναλάμβανε ότι η σωτηρία δεν μπορεί να έλθει μόνο από πράξεις του Μωσαϊκού νόμου και ότι πρέπει οι άνθρωποι, ιδιαίτερα οι Εβραίοι, να κάνουν ένα βήμα στη ζωή τους και από τον απλό Μωσαϊκό νόμο να πάνε στην πίστη, στην εποχή της χάριτος. Σε αυτό λοιπόν το μοτίβο, αλλά εμπλέκοντας και τους εθνικούς, συνεχίζουμε το 11ο κεφάλαιο. Και λέγει ο Απόστολος Παύλος: «Λέγω μη απόσατο ο Θεός το λαόν αυτού, μη γέννητο, και γάρ εγώ Ισραηλίτης ημί, εξπέρματος Αβραάμ, φιλής Βενιαμίν, ουκ απόσατο ο Θεός το λαόν αυτού, ον προέγνω. Μην πει, λέει κάποιος, ότι ο Θεός έχει απορρίψει τον λαό του. Μα και εγώ Εβραίος είμαι, θα έχει απορρίψει και εμένα. Ο Θεός δεν μας έχει απορρίψει, μας προέγνωσε, μας όρισε ότι εμείς θα είμαστε ο εκλεκτός λαός ήδη από αρχής του κόσμου. Όμως κάποιοι από εμάς αναλάβαμε μία αποστολή. Περί αυτού μιλάει ο Απόστολος Παύλος. Δηλαδή, μπορεί η συνέχεια του εβραϊκού λαού να υπάρχει ιστορικός, πνευματικός όμως, ήρθε η στιγμή ο εβραϊκός λαός να κάνει ένα άλμα. Το άλμα δεν σημαίνει απόρριψη της παλαιάς καταστάσεως, πάμε από κάτι όμως κατώτερο σε κάτι ανώτερο. Και θα έλεγαν οι Εβραίοι: καλά, είναι δυνατόν να μας λες ότι εμείς πλέον δεν είμαστε ο αγαπημένος λαός και είμαστε κάτι κατώτερο? Γιατί έτσι μας κατσαδιάζεις, γιατί μας υποβιβάζεις? Κανείς ποτέ δεν μας έχει υποβιβάσει έτσι. Και συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος: «Ιουκ είδατε εν Ηλία, τι λέγει η Γραφή, ως εν την χάνει το Θεό κατά του Ισραήλ λέγον, Κύριε, τους προφήτας σου απέκτηναν και τα θυσιαστήριά σου κατέσκαψαν, καγώ υπελήφθην μόνος και ζητούσε την ψυχή μου. Αλλά τι λέγει αυτό ο χρηματισμός, κατέλειπον εν αυτό 7.000 άνδρας, ήτινες ουκ έκαμψαν γόνοι τη Βαάλ». Λέει δηλαδή εδώ ο Απόστολος Παύλος ότι και ο προφήτης Ηλίας κάποιους αιώνες πριν έλεγε στο Θεό: «Κύριε, αυτοί σκοτώνουν τους προφήτες, μας πετσοκόβουν όλους και έχουμε μείνει και ελάχιστοι, νομίζω μόνο εγώ έχω μείνει». Και το απαντάει ο Θεός του Ηλία και του λέει: «Όχι, κάνεις λάθος, υπάρχουν 7.000 άνθρωποι οι οποίοι αγαπάνε και πιστεύουν σε εμένα». Δύο πράγματα κάνει εδώ ο Απόστολος Παύλος. Πρώτον,
Τους λέει ότι όχι μόνο εγώ, κατά καιρούς όλοι οι προφήτες σας έλεγχαν και όποιος σας ελέγχει έχετε τη συνήθεια να τον σκοτώνετε. Καταλαβαίνω λοιπόν πού πάει το μυαλό σας, να με σκοτώσετε. Σκεφτείτε όμως, λέει έμεσα ο Απόστολος Παύλος, είστε περήφανοι για τον προφήτη Ηλία, αλλά όταν ζούσε θέλετε να τον σκοτώσετε. Έτσι και τώρα θέλετε και εμένα να με σκοτώσετε, όπως σκοτώσατε τον Χριστό. Μήπως λοιπόν στο μέλλον νιώθετε περήφανοι για εμένα, που ενώ τώρα θέλετε να με σκοτώσετε, αύριο μεθαύριο θα λέτε τι καλός που ήταν ο Παύλος? Για σκεφτείτε, λέει, λίγο παραπάνω. Τους βάζει την προσωπική τους ευθύνη. Τους λέει, μην παρασύρεστε, έχετε ευθύνη. Όχι επειδή κάποιοι σας λένε να με σκοτώσετε, για σκεφτείτε, μήπως το ότι σας δυσκολεύω δεν είναι κακό, αλλά μάλλον καλό. Οι προφήτες ανέκαθεν σας δυσκόλευαν. Κανείς προφήτης δεν σας επένεσε. Μήπως λοιπόν και εγώ που σας ελέγχω και δεν σας επενώ είμαι στην τάξη των προφητών? Για σκεφτείτε λιγάκι. Και σκέφτονταν οι Εβραίοι. Ο προφήτης Ηλίας έλεγε, είμαι μόνος μου, Κύριε. Δεν υπάρχουν άλλοι σαν και εμένα. Όχι, του λέει ο Θεός. Υπάρχουν 7.000. Λέει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος στους Εβραίους. Και εσείς πιστεύετε ότι οι χριστιανοί είναι λίγοι. Δεν είναι λίγοι. Ξέρει ο Θεός πώς είναι. Αλλά μην νομίζετε ότι αυτοί οι λίγοι, όσο νομίζετε εσείς ότι είναι αδύναμοι, με αυτούς είναι ο Θεός. Όπως ο Θεός ήταν τότε με τους 7.000, έτσι και σήμερα δεν είναι με εσάς ο Θεός, είναι με τους λίγους που πιστεύουν στο Θεό. Όπως καταλαβαίνετε, είναι αρκετά προσβλητικά αυτά που λέει ο Απόστολος Παύλος προς τους Εβραίους. Και δεν σταματάει εκεί, συνεχίζει. Ούτως σουν και εν τον ίν καιρό λίμα, κατ' εκλογήν χάριτος γέγονεν. Όπως υπάρχει, φανταστείτε, ένα καλάθι που μέσα έχει στάχια και τον καρπό, αναμεμειγμένα. Και τα εξανεμίζουμε στον αέρα και πέφτει κάτω ο καρπός και φεύγουν τα στάχια. Και τελικά μένει το λίμα, το κάτω μέρος, που είναι ο καρπός, ο χρήσιμος. Και το στάχι το παίρνει ο αέρας, που είναι άχρηστο, και ο καρπός μένει κάτω. Έτσι ακριβώς έκανε, λέει, και ο Θεός. Πήρε τους ανθρώπους, τους έστειλε δυσκολίες, αέρα. Αυτοί που δεν πίστευαν φύγαν με τον αέρα και έμεινε το λίμα. Το οποίο όμως λίμα δεν έτυχε απλά, έτυχε κάποιος να είναι λίμα, έγινε κατ' εκλογή. Ήξερε ο Θεός ποιον θα επιλέξει. Τους ξέρει ο Θεός τους ανθρώπους. Λοιπόν, ο Θεός εξέλεξε πλέον έναν άλλο λαό, τους λέει. Όχι εσάς. Σας πήρε ο αέρας εσάς. Σας πήρε ο αέρας. Αυτός που βγάζει καρπό είναι η εθνική, που τους εξέλεξε ο Θεός, χάριτος γέγονεν, δια της χάριτος. Επειδή έχει σοφία ο Θεός και ξέρει τι κάνει. Και οι Εβραίοι θα έλεγαν τότε σίγουρα, μα εμείς κάνουμε τόσα έργα. Οι ειδωλολάτρες δεν ξέραν από έργα. Εμείς κάνουμε έργα πολλά. Δεν δικαιούμαστε εμείς να έχουμε το έλεος του Θεού? Λέει ο Απόστολος Παύλος. Οι δε χάριτοι ουκέτι εξ έργων. Δεν θα πάρετε τη χάρη του Θεού από τα έργα σας. Γιατί αν ισχύει αυτό, επί η χάρις ουκέτι γίνεται χάρις. Γιατί αν με τα έργα μας παίρνουμε τη χάρη, τότε δεν λέγεται χάρις, λέγεται μισθός. Δουλεύω και παίρνω το μισθό μου. Αφού λοιπόν ονομάζουμε την ενέργεια του Θεού χάρις, πρέπει δωρεάν να έρθει. Άρα δεν μπορεί να προϋποθέτει έργα, προϋποθέτει άλλο πράγμα. Εμείς ξέρουμε τώρα τι προϋποθέτει. Πίστη. Όταν υπάρχει πίστη, κατεβαίνει η χάρις του Θεού. Αν δεν υπάρχει πίστης, δεν κατεβαίνει η χάρις του Θεού. Οι Εβραίοι ήθελαν να έχουν έργα, αλλά χωρίς πίστη και να πάρουν τη χάρη. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, αν ίσχυε αυτό, δεν θα ονομάζονταν χάρις, θα ονομάζονταν μισθός. Μισθός. Και συνεχίζει ο Απόστολος Παύλος. «Τίουν ο επιζητή Ισραήλ, τούτο ουκ επέτυχε. Η δε εκλογή επέτυχε.
Αυτό λέει ο λαός του Ισραήλ. Όλοι εσείς ανέκαθεν ψάχνατε να βρείτε τη σωτηρία σας, αποτύχατε. Κανείς δεν κατάφερε από το Ισραήλ να υπερβεί τα λάθη του Ισραήλ. Είστε όλοι μια σούπα, χαλιά. Ενώ αυτούς που εξέλεξε η χάρις του Θεού πέτυχαν. Δηλαδή οι χριστιανοί που τους εξέλεξε μέσα από εσάς και τους εθνικούς ο Θεός έχουν πετύχει, πλησιάζουν το Θεό. Εσείς, παρόλο που θέλατε να πλησιάσετε το Θεό, επειδή μείνατε κολλημένοι στο γράμμα του νόμου χωρίς πλέον να πιστεύετε στον Χριστό, είστε εκτός επιτυχίας. Είστε αποτυχημένοι. Και το χοντρίνει ακόμα περισσότερο. Τους λέει, οι δε λοιποί επορώθησαν. Όσους εξέλεξε ο Θεός πέτυχαν, πήραν τη χάρη Του. Οι υπόλοιποι πορώθηκαν, έκλεισε ο εγκέφαλός τους, δεν ακούν πλέον το Θεό. Αποδιώχθηκαν από τη χάρη του Θεού, αλλά και δεν μπορούν να επιστρέψουν. Καθώς γέγραπτε, έδωκεν αυτής ο Θεός πνεύμα κατανοίξεως. Οφθαλμούς του μη βλέπει και ότα του μη ακούει έως της σήμερον ημέρας. Η λέξη κατάνοιξη προέρχεται από το κατανείτεστε, που σημαίνει είμαι κάπου καρφωμένος. Λέει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, έδωκεν αυτής ο Θεός πνεύμα κατανοίξεως. Τους κόλλησε, θα λέγαμε σήμερα. Κόλλησε ο εγκέφαλός τους. Πού? Οφθαλμούς του μη βλέπει και ότα του μη ακούει έως της σήμερον ημέρας. Δηλαδή ο Θεός, βλέποντας την επιμονή σας να μην θέλετε να πιστέψετε, σας έκανε υπακοή. Πλέον βλέπετε θαύματα, βλέπετε τους πνευματικούς ανθρώπους να προχωρούν και εσείς δεν παίρνετε χαμπάρι. Ακούτε αυτά που συμβαίνουν, τα μεγαλεία του Θεού, τα ακούτε και είναι σαν να μην τα ακούτε. Μπαίνει και βγαίνει. Γιατί μείνετε επί πολύ καιρό στην άρνηση. Αυτό συμβαίνει και σε εμάς στην εποχή μας. Είναι ένας μέσα στην εκκλησία άνθρωπος και ακούει επί 30 χρόνια μην κάνεις αμαρτίες, κάνε αρετές, προσευχήσου, και αυτός από συνήθεια είναι μέσα στην εκκλησία. Τα ακούει όλα και είναι 80 χρονών και ακόμα δεν έχει βάλει αρχή πνευματική. Συνήθισε να ακούει, εντάξει, τα είναι παπάδες αυτά, μπαίνει, βγαίνει, δεν έχει κάνει αρχή. Αυτός ο άνθρωπος κινδυνεύει να επιτρέψει ο Θεός την πόρωση. Δηλαδή μετά και να θέλει να μην μπορεί να αλλάξει. Σου λέει ο Θεός, τόσα μαργαριτάρια σου έδωσα και τα πέταγες στο καλάθι των αχρήστων. Λοιπόν κάνω υπακοή, σε αφήνω χωρίς μαργαριτάρια. Φρικτοί αυτοί οι λόγοι που ο Απόστολος Παύλος λέει στους Εβραίους, αλλά και σε εμάς, εάν ομοιάζουμε ως άνθρωποι που είναι μέσα στην εκκλησία, αλλά έχουν μια νοθρή πίστη. Και γίνεται ακόμα χειρότερο παρακάτω. Και Δαβίδ λέγει, και λέει ο Δαβίδ, γεννηθήτω η τράπεζα αυτών εις παγίδα και εις θύραν και εις σκάνδαλον και εις ανταπόδομα αυτής. Όταν λέμε για τράπεζα, εννοούμε τα υλικά αγαθά. Λέει λοιπόν ο Δαβίδ, τους λέει ο Δαβίδ σε ένα ψαλμό τους Εβραίους, θα έχετε αυθονία υλικών αγαθών, αλλά ερμηνεύει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, αυτά θα φέρνουν σε εσάς τα υλικά αγαθά, οδύνη, αηδία, δυστυχίες και συμφορές. Ερμηνεία Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου. Τα υλικά αγαθά θα φέρνουν οδύνη, όχι ευτυχία. Αηδία, θα τα βαριόμαστε. Δυστυχία, θα έχουμε μέσα μας δυστυχία, το λέει η λέξη. Και συμφορές, βάσανα, πειρασμούς, προβλήματα. Λέει λοιπόν ο Θεός, λέει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος στους Εβραίους, εάν μείνετε σε μια θεωρητική πίστη προς ένα νόμο που πλέον έχει καταργηθεί αυτός ο νόμος ή τουλάχιστον έχει μείνει παλαιά, ως παλαιά κατάσταση, να έχουμε μπει στο νέο νόμο, την Καινή Διαθήκη, και δεν αλλάξετε, όσο και να προοδεύσετε, τα υλικά αγαθά από την πρόοδό σας θα σας φέρνουν οδύνη, αηδία, δυστυχία και συμφορές. Συγγνώμη, το βλέπουμε αυτό και σήμερα. Σήμερα δεν ζούμε στην πρόοδο του πολιτισμού. Ο σύγχρονος άνθρωπος, ο μέσος σύγχρονος άνθρωπος, μην πω ακόμα και ο κατώτερα διαβιούντος σήμερα στον κόσμο μας άνθρωπος,
απολαμβάνει πιο πολλά ίσως και από τους βασιλιάδες μιας άλλης εποχής. Έχουμε αυτοκίνητα, πατάμε κουμπί και έχουμε θέρμανση. Έχουμε κινητό τηλέφωνο, μιλάμε ανά πάσα στιγμή παντού. Ντυνόμαστε, τρώμε, βρίσκουμε τρόπο επιβίωσης. Δεν κινδυνεύουμε να μας σκοτώσουνε, άμεσα τουλάχιστον, νομίζω. Άρα και εμείς σήμερα τι ζούμε? Υλικά αγαθά που λόγω της απιστίας μας τι δημιουργούν? Οδύνη, αηδία, δυστυχίες, συμφορές. Έχουμε ανάγκη ψυχολόγων, έχουμε ανάγκη εκδρομών, έχουμε ανάγκη διαφόρων ειδονών, να ξεχάσουμε, να αργολογήσουμε, να περιπλανηθούμε στο διαδίκτυο, στην τηλεόραση, στον κόσμο γύρω μας, να ξεχάσουμε ναρκωτικά, ποτό, πολύ τσιγάρο, ξενύχτη, άλλες ειδονές, περίεργες, να κάνουμε πράγματα γιατί πλέον δεν μας γεμίζει ο δυνατός τεχνολογικός πολιτισμός στον οποίο ζούμε. Τα λέει αυτά ο Απόστολος Παύλος τότε και έχουν σχέση και με το σήμερα. Και θα πείτε τώρα, αμάν, τι τους έκανε. Τι θα έκαναν λογικά τώρα οι Εβραίοι? Θα είχε σηκωθεί η τρίχα τους όρθια, θα φώναζαν, θα γουρλιαζαν, θα είχαν αρχίσει να επαναστατούν, θα λέγανε σκίστε την επιστολή αυτή, δεν θέλουμε τον Απόστολο Παύλο, τι μας τα λέει αυτά? Θα ήταν εξαγριωμένοι οι Εβραίοι. Ο Απόστολος Παύλος, επειδή ξέρει τους ανθρώπους της γενιάς του και της εποχής του, συνεχίζει παρακάτω με έναν παρηγορητικό λόγο. Αλλάζει το τροπάριο. Μιλάει πλέον διαφορετικά. Και λέει, «Λέγω ουν, μη έπτασαν ή να πέσωση, μη γέννητο». Λέει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, μήπως άραγε οι πρόγονείς σας έπεσαν σε βαριά λάθη με σκοπό να καταστραφούν? Όχι βέβαια. Τι Θεός θα ήταν αυτός που τους είπε «Είστε αγαπημένοι μου, αλλά αν αποτύχετε θα σας φάει μαυρίλα»? Τι Θεός είναι αυτός? Μη γέννητο. Κάτι άλλο πρέπει να υπάρχει λογικά, τους λέει. Μην ανησυχείτε, υπάρχει ένας λόγος, ας πούμε δικαιολογημένος, που εσείς έχει κολλήσει ο εγκέφαλός σας. Ποιος λόγος είναι αυτός? Και τώρα σιγά σιγά πηγαίνει η συζήτηση στους εθνικούς, σε αυτούς οι οποίοι ήθελαν σιγά σιγά να γίνουν χριστιανοί και ήταν μη Εβραίοι. Λέει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος, δείτε πως το γυρίζει. Αλλά το αυτόν παραπτώματι η σωτηρία της έθνεση, εις το παραζηλώ σε αυτούς. Αλλά το αυτόν παραπτώματι η σωτηρία της έθνεση. Αλλά επειδή οι πρόγονείς σας και εσείς πέσατε, η πτώση σας έχει αιτία σωτηρίας στους εθνικούς, σε όλους τους άλλους. Δηλαδή, επειδή εσείς δεν δέχεστε εμάς τους Αποστόλους, αναγκαστήκαμε και πήγαμε στους εθνικούς. Και έτσι, επειδή εσείς μας διώξατε, όλοι οι εθνικοί χαίρονται, γιατί θα γίνουν όλοι χριστιανοί. Τους το φέρνει ότι μη στεναχωριέστε, κάνατε μεγάλα λάθη, αλλά το σχέδιο του Θεού δεν απέτυχε. Λόγω των λανθών σας γέμισε όλη η οικουμένη με ιεραποστόλους, αποστόλους και διαδίδεται ο λόγος του Θεού αλλού, σε άλλα μέρη. Δεν έγινε κάτι κακό, ναι μεν σφάλατε, τουλάχιστον όμως ο υπόλοιπος κόσμος θα απολαύσει τα μεγαλεία της πίστεως. Ο Απόστολος Παύλος, εξαιρετικός χειριστής της ψυχολογίας. Τους ρίχνει στην κόλαση, τους καίει και μετά τους λέει, βέβαια η κόλαση αυτή δίνει ζεστασιά στους άλλους, να μην κρυώνουνε. Τους το φέρει με έναν τρόπο να μην τους απογοητεύσει, αλλά εις το παραζηλώ σε αυτούς. Να κινήσει μέσα τους ζήλια, σου λέει, αυτοί που ήταν τόσο κατεστραμμένοι εθνικοί, τώρα πια να είναι παιδιά του Θεού. Φαντάσου να αγωνιστώ εγώ τι θα γίνω. Όχι απλό παιδί του Θεού, θα γίνω ένα με το Θεό. Θέλει να τους πρόξει στη ζήλια. Τους λέει ο Απόστολος Παύλος, αυτοί οι εθνικοί ήταν μηδέν. Μηδέν, τίποτα δεν ήταν. Επειδή εσείς διώξατε Αποστόλους, τώρα πια έχουν ελπίδα. Φανταστείτε να ξαναγυρίσετε πίσω, τι έχετε εσείς να απολαύσετε. Και συνεχίζει παρακάτω, σε αυτό το μοτίβο. «Ιδέ το παράπτωμα αυτόν πλούτος κόσμου,
πλούτησε ο κόσμος από το παράπτωμα των προγόνων σας και το δικό σας. Και το ήττημα αυτών πλούτος εθνών. Η ήττα τους, οι βλακίες που κάνανε, πλούτος των εθνών. Πόσο μάλλον το πλήρωμα αυτών, φανταστείτε, όταν εσείς πληρωθείτε με τη χάρη του Θεού και επιστρέψετε, τι κέρδος θα έχει όλος ο υπόλοιπος κόσμος. Εσείς πάτε χάλια και άλλοι κερδίζουν. Φανταστείτε να πάτε και εσείς καλά, τι κέρδος θα έχει ο κόσμος. Η μήνυ γάρ λέγω της έθνηση, εφόσον μένει μη εγώ εθνών Απόστολος, την διακονία μου δοξάσου. Ή πως παραζηλώσω μου την σάρκα και σώσω τεινάς εξ αυτών. Η μήνυ γάρ λέγω της έθνηση. Ξεχνάει τους Εβραίους, γυρίζει στους εθνικούς, που ήταν κάπου εκεί στη συναγωγή μέσα. Εφόσον μένει μη εγώ εθνών Απόστολος, εγώ λοιπόν, τους λέει, είμαι Απόστολος των εθνών. Είμαι πλέον Απόστολος για εσάς, τους εθνικούς. Οι δικοί μου, οι Εβραίοι, με έχουν απορρίψει. Είμαι λοιπόν για εσάς Απόστολος. Την διακονία μου δοξάσω. Θα υπηρετήσω αυτό που μου είπε ο Θεός, να είμαι Απόστολος σε εσάς. Και όχι απλά θα το υπηρετήσω, θα το κάνω με τέτοιο τρόπο, ώστε να δοξαστεί ο Θεός. Με τιμή και με καμάρι. Παρένθεση. Αυτό πρέπει να συμβαίνει και στη δική μας ζωή. Οποιαδήποτε διακονία μας βάζει, έστω και αναγκαστικά, η πορεία της ζωής μας, παρένθεση Θεός, κλείνει παρένθεση, οποιαδήποτε διακονία μπαίνει στον δρόμο μας, πρέπει να την εκτελούμε και με έντιμο και αξιοπρεπή τρόπο, αλλά και προς δόξα Θεού. Δεν υπάρχει διακονία κατά αναγκαστικό έργο. Δεν μας δίνει ο Θεός διακονίες που είναι χωρίς μισθό, πνευματικό. Ό,τι κάνουμε μπορούμε να το προσαρμόζουμε στα πνευματικά επίπεδα. Να έχει κέρδος πνευματικό ο ίδιος ο Θεός και η πλάση γύρω μας. Τα πάντα λοιπόν μπορούν να έχουν δοξασμό, δόξα, τιμή προς το Θεό. Τα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα που αν το πράξουμε με αγάπη για το Θεό να μην επιφέρει μισθό από το Θεό. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, ή πώς παραζηλώσω μου την σάρκα, πώς θα κάνω δηλαδή τους ομοεθνείς μου να ζηλέψουν εσάς, έτσι ώστε και σώσω τεινάς εξ αυτών. Δεν θα τους σώσω όλους, λέει ο Απόστολος Παύλος. Τεινάς, κάποιος θα σώσω. Οι εθνικοί πιο πολύ. Ο δικός μου λαός, οι Εβραίοι, θα σωθούν κάποιοι, όχι όλοι. Ο Απόστολος Παύλος λοιπόν λέει στην ουσία ότι το κήρυγμα του Ευαγγελίου θα γίνει αποδεκτό από πολύ λίγους Ιουδαίους. Και πράγματι, σήμερα πόσοι Εβραίοι Ιουδαίοι χριστιανοί υπάρχουν? Ελαχιστότατοι. Μετρημένοι στα δάχτυλα των 2 χεριών. Εβραίοι χριστιανοί. Έτσι και έτσι. Ο Απόστολος Παύλος με το φωτισμό του Θεού ήξερε ότι τελικά η διδασκαλία του Χριστού δεν θα πιάσει τους Εβραίους και τους το λέει. Η αποβολή αυτών καταλλαγή κόσμου. Της η πρόσληψης η μη ζωή εκ νεκρών. Η αποβολή αυτών καταλλαγή κόσμου. Η αποβολή. Όταν αποβλήθηκαν από το σχέδιο του Θεού οι πρόγονοί μας, οι Εβραίοι, έγινε καταλλαγή του κόσμου με τον Θεό. Φανταστείτε, λέει τώρα, τι αποτέλεσμα θα έχει η πρόσληψή μας, εμάς των Εβραίων, πάλι στον δρόμο του Θεού. Θα είναι ζωή εκ νεκρών. Είναι σαν να αστηθούν νεκροί. Τόσο μεγάλο πράγμα. Όταν ένας Εβραίος επιστρέφει στην πραγματική πίστη του Χριστού, είναι σαν να γίνεται Ανάσταση νεκρού. Τόσο μεγάλο πράγμα είναι, παρένθεση, και άρα και τόσο δύσκολο από την άλλη πλευρά. Δίνει ένα νόημα θριάμβου και από την άλλη πλευρά ο Απόστολος Παύλος τους λέει ότι αλλά είναι και πολύ δύσκολο, το καταλαβαίνω, δύσκολο να επιστρέψετε εσείς. Η δε η απαρχή Αγία και το φύραμα και η ρίζα Αγία και η κλάδη. Τώρα, οι Εβραίοι έχουν θυμώσει. Οι εθνικοί έχουν πάρει τα πάνω τους. Σου λέει παλιοεβραίοι, εμείς τώρα σας τη φέραμε. Είμαστε εμείς οι εκλεκτοί, εσείς πόρτα, χαμηλά. Εμείς ψηλά, εσείς χαμηλά. Οι Εβραίοι νευριάζουν.
θυμώνουν ακόμα πιο πολύ. Οπότε ο Απόστολος Παύλος έρχεται και τους λέει κάτι πολύ γλυκό και πολύ όμορφο. Η δε απαρχή αγία και το φύραμα. Εάν η ρίζα είναι αγία, και αυτό που θα βγει, ο καρπός, θα είναι και αυτός άγιος. Αφόσον λέει η αρχή σας, Αβραάμ, Ισαάκ, Ιακώβ, είναι αγία, δεν μπορεί, Εβραίοι μου, και εσείς, ο καρπός σας, εσείς, θα είστε και εσείς άγιοι. Αφού η ρίζα είναι αγία και τα κλαδιά από τη ρίζα, θα είναι και αυτά άγια. Δεν χάρηκαν οι Εβραίοι? Χάρηκαν. Ξαναγύριζει πάλι τώρα. Λίγο Εβραίους, λίγο εθνικούς. Οι δε τινές των κλάδων εξεκλάστησαν. Κάποια κλαδιά, λέει, τα κόψανε. Τα κόψε ο Θεός. Έχουμε μία αγία ρίζα. Και έχει βγει ένα μεγάλο φυτό. Πού είστε όλοι εσείς οι Εβραίοι? Ο καθένας από εσάς είναι ένα κλαδάκι που παίρνει ζωή από τη ρίζα. Όμως εξεκλάστησαν. Κόπηκαν τα κλαδιά. Φύγαν από τη ρίζα. Πέσανε κάτω. Άρα πλέον δεν είναι συνδεδεμένα με τη ρίζα. Ενώ οι εθνικοί, που ήταν μια αγριελιά, σι δε αγριέλεωσον, ενεκεντρίστης εν αυτής, και συγκοινωνός της ρίζης και της ποιότητος της ελαίας γένου. Πήρε ο Θεός αγριελιές, κλαδάκια από άγριες ελιές, εθνικούς, τα έβγαλε από την άγρια ελιά και τα ενεκέντρισε, τα έβαλε, τα έχωσε μέσα, το που λέμε το κεντρί σήμερα, τα έβαλε, τα μπόλιασε σε μία καρποφόρα ελιά, την ρίζα του Αβραάμ, του Ισαάκ και του Ιακώβ. Οπότε οι εθνικοί που ήταν αγριελιά μπολιάστηκαν πλέον και βγάζουν καλό καρπό. Αλλά τους λέει, μη κατακαυχώ των κλάδων. Εσείς, λέει, οι εθνικοί, οι οποίοι τώρα είστε πλέον στην κανονική ρίζα, τη ρίζα του Θεού, μη κατακαυχώ των κλάδων, μη χαίρεστε επειδή τα κομμάτια, οι κλάδοι των Εβραίων κόπηκαν από τη ρίζα και έχουν πέσει κάτω. Καθόλου μη χαίρεστε, διότι η δε κατακαυχάσε ούση την ρίζα βαστάζεις, αλλά η ρίζα σε. Μη χαίρεσαι, λέει. Δεν είσαι εσύ η αιτία της σωτηρίας σου, είναι η ρίζα στην οποία μπολιάστηκες. Δεν έχεις γίνει πλέον εσύ η σωτηρία της ψυχής σου, αλλά η ρίζα πάνω στην οποία κάθεσαι. Ερήσουν εξεκλάστησαν οι κλάδοι, είναι εγώ εγκεντριστώ. Θα πεις με το μυαλό σου, λέει ο Παύλος στους εθνικούς. Οι κλάδοι, οι Εβραίοι φύγανε από τη ρίζα τους, από την πατρογονική τους, ας πούμε, προς τον Αβραάμ σχέση, και έτσι εγώ κέρδισα. Καλώς. Καλά λες, δίκιο έχεις. Αλλά εξεκλάστησαν, κόπηκαν από τη ρίζα λόγω της απιστίας. Καλώς. Τη απιστία εξεκλάστησαν. Σι δε τη πίστη έστικας. Ο Θεός, λέει, σε μπόλιασε στη ρίζα του επειδή πίστεψες. Πρόσεξε όμως, μη ψιλοφρώνει, αλλά φοβού. Μην παίρνεις και πολύ θάρρος, γιατί αν υψηλοφρονήσεις και εσύ θα κοπείς από τη ρίζα στην οποία βρίσκεσαι. Ταπεινώνει λοιπόν ο Απόστολος Παύλος τους εθνικούς, οι οποίοι είχαν αρχίσει να παίρνουν τα πάνω τους και να νομίζουν ότι είναι πιο πάνω από τους Εβραίους, τους χριστιανούς Εβραίους. Τους προσγειώνει, τους εξομοιώνει, επιφέρει μια ισορροπία Εβραίων χριστιανών και εθνικών χριστιανών. «Ηγά ο Θεός τον καταφύσει κλάδων ουκ εφύσατο, μήπως ουδέ σου φύσεται». Εδώ λέει ο Απόστολος Παύλος, στους εθνικούς μιλώντας, ο Θεός δεν λυπήθηκε τους δικούς του προγόνους. Θα λυπηθεί εσένα? Αν έρθει η ώρα σου, αφού ο Θεός τους προγόνους του απέκοψε από την αλήθεια, επειδή δεν πίστεψαν, φαντάσου τι θα κάνει σε σένα, εθνικέ. Τους δικούς του προγόνους δεν σεβάστηκε ο Θεός, τους πήρε το μαχαίρι της πίστεως, και εσύ λοιπόν κινδυνεύεις. Μην υψηλοφρονείς. Παρένθεση. Δηλαδή, αγαπητοί μου Έλληνες, θα λέγει σήμερα ο Απόστολος Παύλος, μην υψηλοφρονείτε ότι είστε ο περιούσιος λαός, γιατί αν παραμείνετε για πάρα πολύ στην αποστασία, κινδυνεύετε και εσείς να κοπείτε από τη ρίζα της πίστεως, τη ρίζα του Θεού. Όλοι μας, και εγώ πρώτος, που ποντάρουμε? Ο Θεός είναι αγαθός.
είναι φιλάνθρωπος, έχει αγάπη. Δεν μπορεί, θα βρει τρόπο να με βοηθήσει, να σωθώ. Δεν είμαι τόσο κακός άνθρωπος. Πιστεύω ότι ο Θεός ως φιλάνθρωπος θα με σώσει. Αυτό δεν λέμε πολλές φορές. Απόστολος Παύλος. Ιδέουν Χριστότητα και αποτομίαν Θεού, επιμέν τους πεσόντας αποτομίαν, επί δε σε Χριστότητα. Εάν επιμείνεις στη Χριστότητη, επί και εσύ εκοπήσει. Λέει Απόστολος Παύλος. Αυτός ο οποίος ποντάρει στην αγαθότητα του Θεού, κινδυνεύει να γευθεί την αυστηρότητά του, την αποτομία, να τον αποκόψει, να τον κόψει ο Θεός. Δεν πρέπει, λέει ο Απόστολος Παύλος, να ποντάρουμε στην αγαθότητα, στη Χριστότητα του Θεού για να σωθούμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι κι εμείς. Στη στιγμή που θα μας πει ο διάβολος ότι η ζωή μας καταστράφηκε, δεν έχουμε ελπίδα, ναι, εκεί θα ποντάρουμε στην αγαθότητα του Θεού. Ο αμαρτωλός που δεν μπορεί να αλλάξει τη ζωή του, θα του δώσει η Εκκλησία αίσθηση παρηγοριάς. Ότι ξέρεις, θα βρει τρόπο να σε σώσει ο Θεός. Αυτό δεν πρέπει να παραψέρνει όμως εμάς, τους αγωνιστές της πίστεως, που είμαστε ήδη μέσα στην πίστη, και εμείς να ποντάρουμε εκεί, όπου δηλαδή ποντάρει αυτός που είναι εκτός Εκκλησίας, να ποντάρουμε κι εμείς. Αυτός που είναι εκτός Εκκλησίας ποντάρει εκεί, τον ποντάρει εκεί η Εκκλησία, τον διδάσκει έτσι η Εκκλησία για να τον γλυκάνει, να μην τον απογοητεύσει και να τον φέρει κοντά στην Εκκλησία με ένα δόλωμα της φιλανθρωπίας. Εμείς που είμαστε εντός Εκκλησίας όμως δεν πρέπει να μείνουμε στο δόλωμα, πρέπει να προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα. Όταν θα πέφτουμε χαμηλά, ναι, θα χρειαζόμαστε να νιώθουμε τη φιλανθρωπία του Θεού. Όταν θα αγωνιζόμαστε, θα πρέπει να έχουμε ανδρεία και δυνατό φρόνημα. Τη στιγμή του αγώνος δεν ποντάρουμε στη φιλανθρωπία του Θεού. Φανταστείτε κάποιον να τρέχει 100 μέτρα στο στίβο και να σκέφτεται με το μυαλό του. Ο κουνιάδος μου είναι στο μηχάνημα που θα δει τους χρόνους, θα μου δώσει λίγα δευτερόλεπτα βαντάζ, λίγα δεκατά δευτερολέπτου. Υπάρχει περίπτωση ο αθλητής ενώ τρέχει και σκέφτεται έτσι να αποδώσει σωστά το αγώνισμα? Θα μείνει πίσω, δεν υπάρχει περίπτωση. Όσο αβαντάζ και να του δώσει το κουνιάδος του, θα του βάλει λίγο χρόνο καλύτερο, δεν θα μπορέσει ποτέ να τον κάνει πρώτο, όταν όλοι θα έχουν δει ότι έχει βγει 5ος ή 10ος. Σωστά. Έτσι συμβαίνει και με το Θεό. Δεν πρέπει να ποντάρουμε υπερβολικά στη φιλανθρωπία του Θεού. Η γάρση εκ της καταφύσιν εξεκόπης αγριελαίου και παρά φύσιν ενεκεντρίστης εις καλλιέλεων, πόσο μάλλον νούτι η καταφύσιν εγκεντρεστήσονται τη ιδία ελαία. Ακούστε τώρα πώς ο Απόστολος Παύλος πενεύει τους Εβραίους. Και είναι και μία απάντηση σε εμάς σήμερα που κατηγορούμε τους Εβραίους. Ακούστε τι λέει ο Απόστολος Παύλος. Σε εμάς, τους εξ-εθνών χριστιανούς. Εάν εσείς που ήσασταν εθνικοί, σας πήρε ο Θεός και σας μπόλιασε στη γενιά Του και είστε περήφανοι επειδή έχετε ελπίδα σωτηρίας. Φανταστείτε τι ελπίδα σωτηρίας έχουν οι Εβραίοι εάν επιστρέψουν κοντά στο Θεό. Η δικιά μας ελπίδα σωτηρίας των εθνικών που γίναμε χριστιανοί είναι άπειρες φορές μικρότερη από την ελπίδα σωτηρίας των Ιουδαίων όταν επιστρέψουν στο δρόμο του Θεού, λέει ο Απόστολος Παύλος. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιστρέψουν, αλλά όποιος επιστρέψει, επειδή είναι απόγονος του Χριστού, ανήκει στη γενιά του Χριστού, ο Θεός θα τον δει με πολύ μεγάλο έλεος, απίστευτα μεγαλύτερο έλεος από ό,τι βλέπει εμάς. Απειλητικό είναι για εμάς αυτό. Ούγαρ θέλω ημάς άγνοην αδελφοί το μυστήριον τούτου. Ή να μη είτε παρά αυτής φρόνιμη, ότι πόρωσες από μέρος του Ισραήλ γέγονεν άχρης, ούτω πλήρωμα των εθνών εισέλθει. Αδελφοί μου, λέει ο Απόστολος Παύλος, τα μυστήρια του Θεού δεν μπορούμε εμείς να τα καταλάβουμε σε καμία περίπτωση.
Πρέπει να παραμείνουμε φρόνιμοι, να ακούμε το Λόγο του Θεού και να προσαρμόζουμε τον εαυτό μας στο Λόγο του Θεού, γιατί κινδυνεύουμε να μας πιάσει η πόρωση, η συνείδησή μας να σταματήσει να μας ελέγχει, όπως ακριβώς την πάτησε και ο λαός του Ισραήλ. Όταν όμως έλθει το πλήρωμα των καιρών, ο λαός του Ισραήλ πάλι θα εισέλθει στη δική του ρίζα. Ο Απόστολος Παύλος συνεχώς μας επαναλαμβάνει ότι κάποια στιγμή οι Εβραίοι, κάποια στιγμή στο μέλλον, λίγο πρωτού τέλους, θα καταλάβουν τι συμβαίνει και μεγάλο ποσοστό από αυτούς θα επανέλθουν στην πατρόα πραγματική πίστη. Όχι όλοι, μεγάλο ποσοστό. Καθώς γέγραπτε, ήξει εξιών οριόμενος και αποστρέψει ασεβίας από Ιακώβ. Θα επιστρέψει, λέει ο Θεός, και θα βοηθήσει τους Εβραίους να επανέλθουν στη σωστή τους πορεία. Και ενώ βρίσκονται στην ασέβεια, θα τους οδηγήσει στην ευσέβεια. Θα πείτε τώρα εσείς, Πάτερ, τόση ώρα ακούμε Εβραίοι εθνικοί. Αυτό το κεφάλαιο δεν έχει πολύ σχέση με εμάς. Μας είναι λίγο αδιάφορο, κουραστικό, ίσως όχι ενδιαφέρον. Γιατί το διαβάζουμε? Ποια είναι η αξία του για εμάς, για τη δική μας ζωή? Ο κάθε χριστιανός, εμείς όλοι, ζούμε μέσα στην βεβαιότητα ότι είμαστε παιδιά του Θεού, ότι πάντοτε ο Θεός θα μας συγχωρεί, ότι πάντα θα υπάρχει ελπίδα σωτηρίας για εμάς, ότι ο Θεός μονίμως θα συγκαταβαίνει στα λάθη μας, θα μας δίνει χρόνο μετανοίας και ότι ό,τι και να κάνουμε ο Θεός θα είναι πάντα κοντά να μας πρόχνει. Αυτό είναι σωστό, αλλά από την άλλη πλευρά εγκυμονεί έναν κίνδυνο. Να δει ο Θεός ότι δεν θέλουμε να αλλάξουμε, αλλά σαν κακομαθημένα παιδιά μονίμως ζητάμε για να περνάμε καλά. Η χάρις του Θεού μας δίνει καλή ζωή, ανάπαυση, άνεση, βεβαιότητα, σιγουριά, εκκλησιασμό, Θεία Κοινωνία, χάρη Θεού. Και πολλές φορές νομίζουμε ότι τα αξίζουμε, δεν τα αξίζουμε, θα μας έρχονται. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, δεν πρέπει να ποντάρουμε ότι θα μας χρωστάει μονίμως ο Θεός. Πρέπει να ενεργοποιηθούμε ώστε να τα αξίζουμε αυτά και όχι να ποντάρουμε στη δωρεά που θα κάνει συνεχώς και κάνει ο Θεός μονίμως στη ζωή μας. Πρέπει λίγο να πονηρευτούμε. Μήπως ο διάβολος μας βάζει να σκεφτόμαστε ότι ο Θεός είναι καλός και μας αγαπάει, έκανα λάθος, δεν πειράζει εδώ, δεν πειράζει εκεί, όλα δεν πειράζει, επειδή μας δίνει τη χάρη του και μεγαλοθυμεί ο Κύριος, μήπως το πολύ δεν πειράζει θα μας κάνει κακό? Να σκεφτούμε, να προβληματιστούμε, μήπως να γίνουμε λίγο πιο ανδρείοι, λίγο πιο συνετοί, λίγο πιο μεγάλοι αγωνιστές, λίγο παραπάνω να υπερβούμε τον εαυτό μας και να είμαστε πιο απόλυτοι στην προπαγάνδα του διαβόλου που θέλει να μας σχετικοποιήσει. Έλα μωρέ τώρα, δεν πειράζει, μήπως πειράζει, μήπως υπερβολικά πειράζει? Οι Εβραίοι, επειδή έμειναν πάρα πολύ στην απιστία, τελικά πορώθηκαν, χάσαν και την ελπίδα να επανέλθουν. Όταν ο Θεός δει ότι έχουμε πορωθεί, μπορεί πλέον να μας πάρει ανα πάσα στιγμή από τη ζωή αυτή για την επόμενη ζωή. Γιατί δεν έχουμε ελπίδα σωτηρίας. Πορωθήκαμε, χάσαμε τη σωτηρία μας. Δεν πρέπει ποτέ να επιτρέψουμε να πορωθεί η συνείδησή μας. Πρέπει να ελέγχουμε. Με ελέγχει η συνείδησή μου? Μου μιλάει για το Θεό? Με σπρώχνει στο Θεό? Ναι, ωραία. Ευτυχώς. Αν η συνείδησή μου είναι μουγγί, παγωμένη, χτυπάει καμπάνα την Κυριακή και δεν μου λέει πήγαινε εκκλησία και πρέπει εγώ να πιέσω τον εαυτό μου γιατί θα είναι οι φίλες μου, γιατί πρέπει να πάω να περάσω καλά, τότε έχω ξεκινήσει διαδικασία πορώσεως και θέλει μεγάλη προσοχή να αντιστρέψω, γίνεται να αντιστρέψω τα πάντα, να μπω αγωνιστικά,
να μιλάω στον εαυτό μου, να αγωνιστώ με τις συμβουλές της Εκκλησίας και του Πνευματικού μου και να ξαναμπω αναθερμαίνοντας την πίστη μου, να είναι θερμή η πίστη μου, αγάπη για το Θεό. «Όσπερ γάρ και ημείς ποτέ υπηθήσατε το Θεό, νυν δε ελεήθητε τι τούτον απειθία». Κάποτε λέει ο Απόστολος Παύλος, και εσείς οι εθνικοί όλοι, είχε ο Θεός έρθει και σε εσάς μέσω της συνείδησής σας και του είχατε πει όχι, αλλά επανήλθε ο Θεός και σας ελέησε, όπως και σε εμάς. Κάνουμε λάθη, αλλά έρχεται ο Θεός και μας διορθώνει τα λάθη και μας δίνει μια ανάσα. Αυτό έκανε και στους Εβραίους, κάνει και σε εμάς. Διαρκώς κάνει αυτό ο Θεός. «Ούτο και ούτι νυν υπήθησαν, το ημετέρω ελέη, είναι και αυτή ελεηθώση». Επειδή κάποιοι συνάνθρωποι μας κάνουν λάθη και εμείς τους ανεχόμαστε, για εμάς τα λάθη των άλλων γίνονται αιτία δικιάς μας χάριτος και ελέους. Δεν πρέπει να παραπονιόμαστε για τις πτώσεις των άλλων, γιατί επειδή πέφτουν οι άλλοι σε λάθη, εμείς ανεχόμαστε τα λάθη τους, κάνουμε τον αγώνα να τους βοηθήσουμε και επιστρέφει έλεος σε εμάς. Ξεχνάμε λίγο Εβραίους και εθνικούς και γυρίζουμε στο σήμερα. Εμείς και οι συνάνθρωποι μας που μας στεναχωρούν, μας κουράζουν, μας νευριάζουν, μας εξοργίζουν και αδιαφορούν για εμάς. Αυτή η συμπεριφορά είναι αιτία για εμάς να σηκώσουμε ένα σταυρό παραπάνω και να λάβουμε το έλεος του Θεού. Δηλαδή, ακόμα και οι κακοί άνθρωποι γύρω μας, χρήσιμοι μας είναι. Μας γεμίζουν έλεος Θεού, εάν κάνουμε σωστά τη δουλειά μας απέναντί τους. Φανταστείτε μια κοινωνία να ήταν όλοι Άγιοι. Πού θα κάνεις υπομονή? Όλοι Άγιοι θα ήταν. Πού θα έκανες υπομονή? Δεν θα είχες που. Δεν θα είχαμε μισθό υπομονής. Επειδή λοιπόν εκεί έξω υπάρχουν άνθρωποι και εδώ μέσα, εγώ πρώτος, που είμαστε κακοί άνθρωποι, θα κάνετε όλη υπομονή και ο ένας θα κερδίζει από την ανοχή προς τον συνάνθρωπό του. Άρα λοιπόν είναι κακό πράγμα η κακία. Για όποιον ανέχεται την κακία και την πολεμά πνευματικά, το επιφέρει μισθό. Όχι λοιπόν, δεν είναι κακό πράγμα η κακία για μας. Είναι κακό για αυτόν που την έχει και ταλανίζει, ψήνει, τηγανίζει την ψυχή του. Και ο Απόστολος Παύλος τελειώνει την επιστολή του, το γκέ κεφάλαιο αυτό. Πώς το τελειώνει? Οι Εβραίοι μια κρύο, μια ζεστό. Οι εθνικοί μια κρύο, μια ζεστό. Εμείς όλοι μια κρύο, σώζομαι, δεν σώζομαι. Φιλανθρωπία του Θεού αγώνας. Όχι φιλανθρωπία, όχι αγώνας. Μια έτσι, μια αλλιώς. Τι ισχύει τελικά? Τι πρέπει να κάνουμε? Να χαιρόμαστε, να λυπούμαστε, να αγωνιζόμαστε, να μην απογοητευόμαστε, να είμαστε σκυθροποί και χωρίς χαρές ζωής, να είμαστε χαρούμενοι και ευδιάθετοι. Τελικά τι πρέπει να κάνουμε? Απόστολος Παύλος. Ακούστε πως τα φέρνει όλα αυτά σε ένα ζύγι και λέει πάρτε το και απολαύστε το. «Ω βάθος πλούτου και σοφίας και γνώσεως Θεού, ως ανεξερεύνητα τα κρίματα αυτού και ανεξιχνίαστη εωδή αυτού». «Ω βάθος πλούτου». Πλούτος είναι η χάρις, το έλεος και οι δωρές του Θεού. Και σοφίας. Σοφία είναι το σχέδιο της σωτηρίας μας. Και γνώσεως Θεού, το υπερβατικό μυστήριο που καλύπτει κάθε τύπου σχέση με το Θεό. Και τα κρίματα αυτού, η κρίση του Θεού, πώς θα μας κρίνει. Και ανεξιχνίαστη εωδή αυτού. Οι δρόμοι του Θεού, τα μονοπάτια της ζωής μας. Ό,τι και να κάνουμε, βρισκόμαστε σε ένα μονοπάτι που ο Θεός θα μας κρίνει μεν, αλλά μας γεμίζει με πλούτο. Πλούτο. Και είμαστε βέβαιοι ότι από τον πλούτο που είναι στην πνευματική μας ζωή, από πίσω υπάρχει η σοφία του Θεού, το σχέδιο για να σωθούμε. Αλλά εμείς δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει, γιατί η γνώση του Θεού, το μυστήριο του Θεού,
στο μυαλό μας είναι ακατάληπτο. Με άλλα λόγια, πορευόμαστε όλοι σε έναν δρόμο ζωής, ο καθένας τον προσωπικό του δρόμο της ζωής, και ενώ πιστεύουμε ότι είμαστε κατεστραμμένοι και χωρίς σωστή πορεία, από πίσω υπάρχει η σοφία του Θεού, η οποία μας πλουτίζει μονίμως με τόσα δώρα όσα χρειαζόμαστε, να συνεχίσουμε τον αγώνα μας, χωρίς να πρέπει να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει στη ζωή μας. Πορευόμαστε μέσα στην αγάπη του Θεού, με λάθη, με αμαρτίες, με πτώσεις, αλλά μέσα σε ένα σχέδιο του Θεού. Και θα πει κάποιος, οπότε τελικά εγώ τι πρέπει να κάνω? Ότι εξ αυτού και δι' αυτού και εις αυτόν τα πάντα. Τι πρέπει να σκεφτόμαστε για να γίνουν εύκολα όλα τα μυστήρια του Θεού και όλη η ζωή μας? Τα πάντα είναι εξ αυτού. Ό,τι αγαθό υπάρχει γύρω μας, υλικό, μας το στέλνει ο Θεός. Πρώτη σκέψη. Και δι' αυτού. Δι' αυτού. Ο Δημιουργός είναι ο Θεός. Ο Δημιουργός λοιπόν μας στέλνει αγαθά και εις Αυτόν τα προσφέρουμε, αναφέρονται, υπάρχουν τα πάντα για τον Θεό. Δηλαδή, ο Δημιουργός φτιάχνει τα πάντα, τα οποία μας τα δίνει σε εμάς και εμείς τα παίρνουμε, τα χρησιμοποιούμε τα πάντα, καλά, κακά, δυσκολίες, προβλήματα, βάσανα, χαρές, αλλά τα χρησιμοποιούμε εις Αυτόν, τα προσφέρουμε στο Θεό. Τα σα εκτοσώ, λέμε στη Θεία Λειτουργία. Κύριε, μας δίνεις τα πάντα και στα προσφέρουμε εμείς σαν δώρο μετά. Δηλαδή ο χριστιανός, οτιδήποτε και να κάνει στη ζωή του, οτιδήποτε, το προσφέρει στο Θεό. Αυτό είναι το νόημα. Κύριε, μου ήρθε μια δυσκολία στη ζωή μου. Σου προσφέρω τον αγώνα μου ως δώρο. Οπότε ξαφνικά αυτή η δυσκολία τι γίνεται? Έπαθλο. Βραβείο νίκης. Φανταστείτε να πούνε στον καθένα από εμάς, αύριο το πρωί τρέχεις παγκόσμιο πρωτάθλημα. Μαραθώνα, 80 χιλιόμετρα, τρέξιμο. Θα πούμε, τι, δεν έχω προετοιμαστεί. Φανταστείτε όμως το βράδυ να κάνουμε όλη προπόνηση και να τρέξουμε αύριο και να νικήσουμε, να βγούμε και πρώτοι. Θα λέμε, πω τι κατάφερα σε ένα βράδυ μέσα. Κατάφερα να γίνω μαραθωνοδρόμος. Άρα η δυσκολία μου, όταν την υπερβώ, τι γίνεται? Το βραβείο μου. Όσο πιο μεγάλη δυσκολία, τόσο πιο μεγάλο το όφελός μου. Με αυτή τη λογική τι λέμε στο Θεό? Στείλε μου προβλήματα, στείλε μου προκλήσεις, στείλε μου εμπόδια να περάσω. Γιατί? Για να αποκτήσω μεγάλους επένους, μεγάλη δόξα. Όσο πιο πολλά περάσουμε, τόσο πιο πολλά θα πληρωθούμε. Όσο πιο πολύ εργαστούμε, τόσο πιο πολύ θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε τον εαυτό μας, ζητώντας από το Θεό το έλεος Του. Άρα λοιπόν οι δυσκολίες είναι αιτία να χτυπιόμαστε κάτω και να λέμε καταστράφηκα? Όχι. Τι είναι οι δυσκολίες? Ένα ακόμα αγώνισμα που θα μου δώσει άφθονο μισθό και πλούτο όταν καταφέρω να το προσφέρω στο Θεό ως δώρο. Κύριε, αγωνίζομαι για Σένα. Περνάω το στίβο αυτό της ζωής για Εσένα. Εσύ μου το έστειλες, θα ανταποκριθώ. Θα αγωνιστώ, δώσ' μου δύναμη, εγώ για Σένα θα νικήσω. Αυτό είναι το νόημα. Και ο Απόστολος Παύλος τελειώνει. Αυτό η δόξα εις τους αιώνας. Αμήν. Στον Κύριο ανήκει η δόξα. Ό,τι είπα προηγουμένως, λέει ο Απόστολος Παύλος, για τη δόξα του Θεού τα είπαμε. Ό,τι κάνουμε είναι για τη δόξα του Θεού. Εδώ βρισκόμαστε για τη δόξα του Θεού. Ο Θεός δοξάζεται. Ο Θεός χαίρεται. Με λίγα λόγια, όπου κοιτάζουμε, εκεί πηγαίνουμε. Πού κοιτάζουμε εδώ τόση ώρα? Πού πηγαίνει η σκέψη μας τόση ώρα? Στο Θεό δεν πηγαίνει? Στον εαυτό μας που πέφτει και πρέπει να το σηκώσουμε δεν πηγαίνει? Αφού λοιπόν κοιτάμε προς το Θεό, βαδίζουμε στο Θεό.
Μπορεί κάποιος να κοιτάζει μπροστά και να πηγαίνει πίσω. Θα πέσει, θα χτυπήσει. Όπου κοιτάζουμε πηγαίνουμε. Γι' αυτό μελετούμε τις γραφές, για να κοιτάζουμε εκεί που μας δείχνει κάθε φορά ο Θεός. Γιατί έτσι προσεγγίζουμε το Θεό. Πλησιάζουμε το Θεό. Όσο ο νους μας απασχολείται με το Θεό, χαίρεται ο Θεός και μας ανοίγει το μυαλό και βρίσκουμε απαντήσεις στα ερωτήματα που έρχεται και μας βάζει ο διάβολος δήθεν φιλάνθρωπα, πρακτικά, για να μας μπερδέψει. Δεν υπάρχουν διλήμματα στη ζωή μας, ούτε αδιέξοδα. Υπάρχουν εμπόδια για να ξεπεράσουμε, ώστε να μας επιστρέψει μισθός αιώνιος. Και όλα αυτά προς δόξαν Θεού. Αυτά ήθελα να πω. Αυτά μας μεταφέρει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, σχολιάζοντας την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Ρωμαίους, στο 11ο κεφάλαιο. Ο Άγιος Νικόδημος έζησε μέσα στην τουρκοκρατία. Όταν λοιπόν μιλάει στους χριστιανούς για βάσανα και προβλήματα, είναι πολλές κλάσεις πάνω από τα δικά μας βάσανα και προβλήματα. Υπήρχαν Τούρκοι, φτώχεια, θάνατοι από πείνα, εκτελέσεις, εξισλαμισμοί και ένας πνευματικός μηδενισμός. Πού να ακούσεις λειτουργίες. Τα πάντα τα έσκαζε φοβέρα. Και ο Άγιος Νικόδημος ερμηνεύει την επιστολή για να δώσει κουράγιο στους υπόδουλους Έλληνες. Κατά κάποιο τρόπο και εμείς σήμερα, υπόδουλοι όντες σε έναν κόσμο που ο διάβολος κυβερνά, χρειαζόμαστε τις ερμηνείες του Αγίου Νικοδήμου, ώστε και εμείς να ξεπεράσουμε την δουλική κατάσταση που μας βάζει πάντοτε η αμαρτία και ο διάβολος. Εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω προσωπικά για την παρουσία σας, διότι δεν είναι μικρό πράγμα σε έναν κόσμο απνευμάτιστο κάποιος να συνεχίσει να είναι ερευνητής και αναζητητής του Θεού. Αυτό που κάνετε δεν είναι καθόλου μικρό και το προσμετράει ο Θεός. Έχετε εδώ αναζητώντας κάτι για την ψυχή, τροφή, το Λόγο του Θεού. Και ο Θεός το βλέπει και λέει, θα δώσω χάρη τους εμέ ζητούντας. Όποιος με ζητάει, λέει ο Θεός, θα πάρει τη χάρη μου. Βγαίνοντας λοιπόν έξω, θα πάρετε πλούσια τη χάρη του Θεού. Και σας ευχαριστώ για την ποιότητα του χαρακτήρος και του ήθους σας και του φρονήματός σας. Είστε παράδειγμα προς μίμηση και κατά κάποιο τρόπο είστε αυτό που δίνει ορμή στην Εκκλησία να συνεχίσει να αγωνίζεται. Εδώ λοιπόν θα τελειώσουμε σήμερα την ανάλυση του κεφαλαίου. Θα κλείσει η αναμετάδοση του ραδιοφωνικού σταθμού. Θα περιμένουμε ένα λεπτάκι και μετά, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει, ευχαρίστως να προχωρήσουμε σε απαντήσεις, εάν γνωρίζουμε τις απαντήσεις. Ωραία. Νομίζω έχει γίνει αποσύνδεση. Θέλει κάποιος να ρωτήσει το οτιδήποτε? Ναι, κύριε Ανατολή. Ωραία ερώτηση. Η κακία λοιπόν είπαμε προηγουμένως ότι μας επιφέρει μισθό στη ζωή μας. Εάν φυσικά σωστά αγωνιστούμε. Υπάρχει κάποιο είδους κακίας που δεν επιφέρει μισθό? Βεβαίως. Η πλάνη και η αίρεση. Όταν δίπλα μας υπάρχει κίνδυνος πλάνης και αιρέσεως και βομβαρδιζόμαστε με αιρετική διδασκαλία ή με κακοδόξη διδασκαλία περί Θεού, αυτό είναι επικίνδυνο. Δηλαδή, έναν γείτονα που σε βρίζει, μια χαρά, θα πάρεις μισθό άφθονο. Έναν γείτονα που σου διδάσκει την ασέβεια,
έναν γείτονα που σε διδάσκει και σε πείθει ότι ο Θεός είναι κάτι άλλο, ότι οι Αχουβάδες είναι καλοί, έχουν και αυτοί δίκιο, ότι όλοι έχουν δίκιο, προτεστάντες, μουσουλμάνοι, βουδιστές, όλοι μόνο ένας Θεός υπάρχει, απλά του βλέπουμε διαφορετικά. Οτιδήποτε υπάρχει τέτοιου είδους σαν πόλεμο στη ζωή μας, κόψτε το μαχαίρι. Την αίρεση και την πλάνη δεν την πολεμάμε, την κόβουμε, την διώχνουμε. Δεν την αφήνουμε κοντά μας. Όπως ακριβώς ένα σκορπιό στο σπίτι σας τον σκοτώνετε, δεν τον αφήνετε να κάνει βόλτες, δεν τον κάνετε κατοικίδιο ζώο, το σκορπιό, νομίζω. Ναι, ωραία. Ναι. Έτσι λοιπόν και κάτι βλαβερό το διώχνουμε. Τέτοιου είδους κίνδυνοι τους κρατάμε μακριά από το σπιτικό μας. Θα σας πω μια ιστορία που θα καταλάβετε αμέσως τι είναι. Κάποτε, όταν ήμουν στο στρατό, είχα έναν λοχεία, φίλο μου, καλό μου φίλο, ο οποίος μας έλεγε κάθε μέρα που ερχόταν στη μονάδα ότι έχει ένα κατοικίδιο φίδι, κατοικίδιο, μεγάλο, πίθωνα, και ο οποίος τον τάιζε κάθε μέρα ποντικάκια κατεψυγμένα από το φαρμακείο, τον τάιζε. Το χάιδευε, του μιλούσε του φιδιού και ήταν πολύ χαρούμενος. Εμείς πολύ ανατριχιασμένοι, το καταλαβαίνετε αυτό. Κάποια λοιπόν στιγμή ήρθε στη μονάδα και μας έλεγε σε όλους, παιδιά, το φίδι πλέον με αγαπάει τόσο πολύ που ανεβαίνει στο κρεβάτι μου. Κοιμόμαστε δίπλα-δίπλα. Το έκανα πια κατοικίδιο, μ' αγαπάει το φίδι μου. Νόμιζε. Όταν λοιπόν πήγε στον κτηνίατρο να του πει χαρούμενος, το φίδι μου μ' αγαπάει τόσο που πλέον ανεβαίνει στο κρεβάτι μου. Ξέρετε τι απάντησε ο κτηνίατρος? Μόλις γυρίσεις, το σκοτώνεις τώρα. Άμεσα το σκοτώνεις. Και μας λέει ο φίλος μας, το σκότωσα. Του λέμε εμείς, γιατί? Τι είπε ο κτηνίατρος? Το φίδι, λέει, δεν ανέβαινε στο κρεβάτι να σου κάνει παρέα, σε μετράει σε μήκος. Όταν σε ξεπεράσει σε μήκος, θα σε φάει. Πίθωνας, χοντρό φίδι, μεγάλο. Τον μέτραγε λοιπόν. Στη ζωή μας υπάρχουν δύο ειδών κακίες που μας προσεγγίζουν. Οι κακίες, γενικώς κακίες, οι κακοί άνθρωποι, τους ανεχόμαστε και κερδίζουμε. Εάν όμως η κακία άπτεται θεμάτων πίστεως και ομολογίας, εκεί κόβουμε μαχαίρι. Δηλαδή, έχετε δύο φίλες. Η μία φίλη είναι παλιάνθρωπος, κακός, φθονερός, με συκοφαντίες, με διαβολές. Και έχετε μια άλλη φίλη που είναι γλυκύτατη, καλοσυνάτη και με ενδιαφέρον για τη ζωή σας. Η μεν πρώτη φίλη δεν παίρνει ποτέ τηλέφωνο. Δείχνει μια διαφορία για σας και σας κάνει πόλεμο. Η δεύτερη φίλη που είναι και ευγενικότατη, που και που σας λέει, εγώ είμαι η Αχοβού, έλα καμιά φορά μωρέ στην οργάνωση που έρχομαι. Να σου πω λίγα λόγια για τη βασιλεία των ουρανών, να σου πω τι ισχύει στην επόμενη ζωή, πώς θα έρθει ο βασιλιάς πάνω στον κόσμο. Και που είναι τον καφέ, πετάει και μια διδασκαλία, κάτι που λένε οι Αχοβάδες π.χ. Την πρώτη φίλη, την κακιά, την αγκαλιάζετε με πολύ αγάπη. Θα σας βάλει στον παράδεισο. Θα σας κάνει αγίους. Την δεύτερη, φιλενάδα μου, σ' αγαπώ, σε εκτιμώ, τελειώσαμε τη φιλία μας. Ακούμπησες το θέμα της πίστεως. Τελειώσαμε. Αν θελήσεις να γίνεις ορθόδοξη, μιλάμε. Αν θες να μείνεις εκεί που είσαι, τέλος. Καμία επαφή. Καταλάβατε? Όταν κάτι επηρεάζει την ψυχή μας, κόβουμε. Εννοώ σαν διδασκαλία, σαν δόγμα, σαν τρόπο ζωής. Αυτό εννοώ. Αυτό εννοώ. Δηλαδή, αν κάθε Μεγάλη Παρασκευή μας φέρνει μπριζόλες, τσαντιζόμαστε, το κάνει επίτηδες για την ψυχή μας και κόβουμε. Κόβουμε. Δεν είναι φίλοι, μας τρώει την ψυχή. Κόβουμε. Είναι διαφορετικά πράγματα. Κατανοητό? Σας απάντησα, κύριε Ανατολή μου? Υπάρχει κάποια άλλη απορία? Μάλιστα. Είπατε σε ένα σημείο ότι είναι απάντηση ο Απόστολος Παύλος για το ότι εμείς σήμερα μπορούμε να την ζωή. Εγώ αν καταλαβαίνω καλά, εμείς σήμερα δεν τους έχουμε
Καλά, εντάξει, δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ το λόγο για τον τους κατηγορούμε. Πάντως, γενικά, τι θέλει ο Απόστολος Παύλος να μας πει? Καλά, δεν μιλάει τώρα, δεν κάνει απολογητική στους Εβραίους, εννοείται. Η λογική ποια είναι? Ότι μπορούμε εύκολα, στο μυαλό μας, να καταδικάσουμε έναν λαό. Δεν πρέπει να καταδικάζουμε κανέναν λαό. Όλοι έχουν μία αποστολή. Αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος. Με αυτή την έννοια, τη γενική έννοια, χωρίς προφανώς, ναι, δεν είχαμε σκοπό να πούμε λεπτομέρειες. Γενικά, μην καταδικάζουμε κανέναν λαό. Οι Τούρκοι. Κακός λαός, μας θέλουν το κακό μας, ναι, αλλά οι Τούρκοι μας γλίτωσαν από τους Καθολικούς. Κακός λαός είναι, τους ευχαριστούμε όμως, μας γέμισαν μάρτυρες, μας γέμισαν ισχυρή αγάπη για την πατρίδα, σε μια εποχή που δεν είχαμε αγάπη για την πατρίδα, 15ος αιώνας, και μας γλίτωσαν από την πιθανότητα ένωσης με τους παπικούς. Άρα, κακοί οι Τούρκοι μεν, αλλά μας ευεργέτησαν κιόλας τότε. Ίσως να μας ευεργετήσουν πάλι και στο μέλλον. Νομίζω ότι πολλά χρόνια πριν ακόμα διεκδοθεί η θεωρία του έρασμου, ο Απόστολος Παύλος είχε απάντηση στην ουσία η θεωρία του απόλυτου προορισμού. Εκεί που λέει ότι μην στηρίζεστε τη φιλοσοφία του Θεού. Ναι. Ο Θεός προγνωρίζει μεν, δηλαδή, έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Υπήρχε ανέκαθεν μία αίσθηση ότι κάποιοι είναι προορισμένοι να σωθούν και κάποιοι είναι προορισμένοι να μη σωθούν. Αυτή η άποψη, η ιδεολογία, έγινε και φιλοσοφικό ρεύμα και απέκτησε, αν θέλετε, και θρησκευτική ένδυση. Προτεστάντες. Το πιστεύουν αυτοί οι προτεστάντες, τον απόλυτο προορισμό. Ο οποίος ξεκίνησε κάποτε από τον ευσεβή πόθο του Αγίου Εμβροσίου και του Αγίου Αυγουστίνου, ότι δεν μπορεί, μας αγαπάει ο Θεός, θα μας σώσει κάποτε. Ευσεβής πόθος, που παρερμηνεύτηκε βεβαίως, ευσεβής πόθος. Ο Απόστολος Παύλος όμως λέει το εξής: εμείς δεν πρέπει να είμαστε βέβαιοι για κανένα μυστήριο του Θεού. Είναι δικιά του η κρίση. Δεν γνωρίζουμε. Ξέρουμε 5-10 πραγματάκια, μήπως και σωθούμε. Πώς θα αγωνιστούμε, αυτό ξέρουμε. Τι πρέπει να κάνω για να αγωνιστώ. Τα κρίματα του Θεού ούτε πρέπει, ούτε χρειάζεται, ούτε με βεβαιότητα πρέπει να τα αναζητούμε. Δεν ξέρουμε. Ξέρει ο Θεός. Τι και πώς. Ο Θεός μεν γνωρίζει, αλλά δεν προκαθορίζει. Μας βάζει μία αποστολή με βάση την προσωπικότητά μας, αλλά δεν μας εγκλωβίζει σε αυτήν με τρόπο που να κινδυνεύει για απώλεια της ψυχής μας. Μας δίνει πάντα διεξόδους. Και μέχρι εκεί, διευχών, δεν έχουμε ιδέα τι άλλο να πούμε. Μέχρι εκεί φτάνει η κρίση μας. Ο Θεός είναι μεγάλο μυστήριο. Εμείς είμαστε ασήμαντοι. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ για την απορία σας. Ωραία απορία. Μάλιστα. Άλλη απορία υπάρχει? Οι επιστολές του Αποστόλου Παύλου, κάποιες έχουν φοβερό ενδιαφέρον. Προς Θεσσαλονικής ειδικά, άμεσα και εδώ στην εποχή μας. Κάποιες επιστολές έχουν ενδιαφέρον μόνο αν τεθούν κάτω από φιλοσοφικές προϋποθέσεις. Λίγη αναζήτηση δηλαδή πρέπει να κάνουμε. Τα κομμάτια που τώρα διαβάζουμε του Αποστόλου Παύλου πιο πολύ μας συνηθίζουν σε φιλοσοφική αναζήτηση του Θεού βεβαίως. Για το Θεό πάλι μιλάμε. Παρά σε αυτονόητη παράθεση συμβουλών α, β, γ, δ. Πιο πολύ. Γι' αυτό και έχει ανάγκη ερμηνείας η επιστολή προς Ρωμαίους. Δεν είναι αυτονόητη. Προς Κορινθίους, εύκολη επιστολή. Πατέρες, παιδιά, α, β, γ, δ, ε, Απόστολος Παύλος με τη σειρά. Μπαμ. Προς Ρωμαίους, συζήτηση. Θέλει σκέψη. Θέλει αναζήτηση. Είτε θέλουμε τον έναν τρόπο, είτε τον άλλο τρόπο, το ζητούμενο ποιο είναι? Ό,τι και να κάνουμε, να το προσφέρουμε στο Θεό. Είτε τις εύκολες συμβουλές, είτε την αναζήτηση φιλοσοφικά, να είναι μια προσφορά μας προς το Θεό. Εδώ τώρα εσείς κουραστήκατε
και κάνετε κόπο και έχουμε και δρυμή ψύχος έξω και τόση ώρα έχω θέσει τα αυτιά σας και το μυαλό σας σε μία δοκιμασία. Τι λέει τώρα, τι μπορεί να πει τώρα, τι μπορεί να εννοεί και τώρα πώς το διαβάζει έτσι. Και όλη αυτή η δυσκολία που βιώνετε της αναζήτησης, ακόμα και το να ακούσετε τι λέω, γιατί τα μικρόφωνα έχουν αντίλαλο, η προφορά μου δεν είναι τόσο βοηθητική για να σας βοηθήσω, ο τρόπος έκφρασής μου, όλα αυτά δεν πέραν από το Θεό απαρατήρητα, τα βλέπει ο Θεός. Και λέει, κάνετε τόσο κόπο, θα σας πληρωθεί ο κόπος σας. Γι' αυτό είναι μεγάλο πράγμα στην εποχή που ζούμε, εσείς που δεν είστε και λίγοι σε αριθμό, όπως ήταν οι 7.000 του Ισραήλ με τον προφήτη Ηλία που έλεγε κάποτε, λέει ο Θεός, δεν είναι πολλοί, αλλά αυτοί οι λίγοι είναι τα βασικά μου παιδιά, που ακόμα είναι σε μένα πιστοί. Αυτό ακριβώς είναι και αυτός που αναζητάει την αλήθεια. Σε έναν κόσμο που παραπέει, οι λίγοι πιστοί που ακόμα αγωνίζονται και αναζητούν την αλήθεια. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, γιατί πάμε πάρα πολλά. Σας ευχαριστώ για τον κόπο σας, την ανοχή σας, την υπομονή σας. Ελπίζω ο Θεός να σας ανταποδώσει τον κόπο που κάνετε για να έρθετε και την ανοχή που δείχνετε σε μένα προσωπικά, που ενώ είμαι 0, κάθεστε και με ακούτε, και σας το ευχαριστώ και εγώ ανταποδοτικά, την πλευρά μου, και εύχομαι όταν πάτε εσείς στις οικογένειές σας πίσω, η χάρις του Θεού που θα πάρετε 100% φεύγοντας, να είναι μια γλυκιά ανάσα και μια τρυφερή αγκαλιά που θα την μοιράσετε σε όλους γύρω σας, ώστε και οι άλλοι να αναπαυθούν και να γίνετε μικροί ιεραπόστολοι της χάριτος του Θεού. Καλό βράδυ, καλή επιστροφή στις οικίες σας και πάλι είμαι ευγνώμων για την παρουσία σας. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον ανέδειξεσαι την ποίμνη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια, δια τούτο εκτίσω τι ταπεινώ, σι τα υψηλά, τη πτωχία τα πλούσια, Πάτερ Ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σώθηνε τας ψυχάς ημών. Διευχών του Αγίου Πατρός ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Καλό βράδυ.